εκείνη την ημέρα, την 3η, την 29η Μαΐου 1453, Κάθε φορά που κάθομαι εδώ στην παραλία του Πέραν, Μάη μήνα, αγναντεύοντας τον κεράτιο και την Αγία Σοφιά στον ορίζοντα, ένα δάκρυ μου έρχεται στα μάτια που αργοκυλά στο μάγουλο και πέφτει στο χώμα. Για μένα που είμαι Ρωμιός, τούτο το τοπίο κουβαλάει μέσα του μια ιστορία τόσο τραγική, που δεν βγήκε όμως από καμία φαντασία και τόσο παλιά που χάνεται μέσα από τον χρόνο. Κάπου εδώ στάθηκε στις 11 Μαΐου του 230 μετά Χριστό, ο αυτοκράτορας Καίσαρας Φλάβιος Βαλέριος Κωνσταντίνος, που η ιστορία ονόμασε Μεγάλο και η Εκκλησία Άγιο και έκανε τα επίσημα εγγένεια της νέας πρωτεύουσας της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ονομάζοντας την Νέα Ρώμη. Η πόλη τούτη πήρε τελικά το όνομα αυτού που την ύψωσε σε πρωτεύουσα και έτσι την είπαν η Κωνσταντινούπολη. Και ήταν για την Αυτοκρατορία η Βασιλεύουσα. Στο ίδιο μέρος, όπου 1000 περίπου χρόνια πριν έφτασαν με τα καράβια του Συνεγαλής και έκτισαν μια νέα αδικία, το Βυζάντιο, αναγνωρίζοντας τη σπουδαιότητα της θέσης της περιοχής. Thank you.
νύχτου καλά.